ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να τον περνάω παίζοντας βόλεϊ. Τα ζωάκια μου. Έχω 2 γάτες, 2 κουνέλια, 15 κότες και 11 καροπούλες. Με λένε Κλένα Σιλαλούκε, είμαι ένα νεαρό όμορφο μαύρο νοτιοαφρικανικό κορίτσι. Πρόσφατα έγινα 16 στις 9 Ιανουαρίου, είμαι στην πρώτη λυκείου σε ένα γνωστό σχολείο, το ΣΑΕΤ. Θέλω να γνωρίζω νέους ανθρώπους και να γνωρίζω τις προσωπικότητες τους, τι τους αρέσει, τι χομπί έχουν και αυτά. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να ακούω μουσική και να παίζω στην κιθάρα ελληνικά τραγούδια. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει η γλώσσα και θέλω να πάω να δω την πατρίδα μας για να ξέρω επικοινωνώ με τους Έλληνες. Μαθαίνουμε ελληνικά γιατί Το όνειρό μου είναι να μείνω στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου είναι Έλληνας. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί είναι αρχαία και πλούσια γλώσσα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσουν η φιλοσοφία και η μύθη. Ο λόγος που μαθαίνω ελληνικά είναι επειδή ήμουν τόσο τυχερή στο να μου δόθει αυτή η ευκαιρία. Να μπορέσω να μάθω πώς να μιλάω, να γράφω και να διαβάζω ελληνικά. Μαθαίνω ελληνικά γιατί θέλω να επικοινωνώ με τους συγγενείς μου στην Ελλάδα, να μαθαίνω την γλώσσα σε βάθος και να καταλαβαίνω την ελληνική μουσική. Μου αρέσουν τα ελληνικά και θέλω να μεσά την γλώσσα. Εγώ μαθαίνω την ελληνική, την παραδόση μέσα από την ελληνική γλώσσα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί είναι η γλώσσα του παπά μου και θέλω να επικοινωνώ με την οικογένεια μου στην Ελλάδα. Σέτζο, εσύ είσαι μία Ινδή που μένεις στην Νότια Αφρική. Ναι. Γιατί μαθαίνεις ελληνικά? Μαθαίνω ελληνικά γιατί τα ελληνικά θα με βοηθήσουν για να πάρω περισσότερες μηνάδες για το Πανεπιστήμιο την Τρίτη Λυκείου. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει η γλώσσα και θέλω να πάω να δω την πατρίδα μας και να επικοινωνώ με τους Έλληνες. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μία μέρα θέλω να πάω να επισκεφτώ την Ελλάδα. Επίσης, όταν τελειώσω με τα ελληνικά στο Σαχέτη, μπορώ να τα χρησιμοποιήσω στο πανεπιστήμιο. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει και θέλω να μιλάω ελληνικά στη γιαγιά μου. Μαθαίνω ελληνικά γιατί θέλω να μάθω τη γλώσσα των παππούδων μου. Και για ποιο λόγο μαθαίνεις ελληνικά? Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσουν και επίσης είναι ο πατέρας μου Έλληνας. Μαθαίνω ελληνικά γιατί είναι η γλώσσα της μητέρας μου και πιστεύω ότι είναι καλό να ξέρω πιο πολύ από μια γλώσσα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί θέλω να μάθω για την ιστορία της Ελλάδας. Μαθαίνω ελληνικά γιατί θα πάω στο πανεπιστήμιο πιο εύκολα. Μαθαίνω ελληνικά γιατί είναι η γλώσσα των αγγέλων. Μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει να παραγγέλνω τα φαγητά μου στα ελληνικά. Μαθαίνω ελληνικά γιατί είναι η γλώσσα της πατρίδας μου. Πώς συζωνιάτε τη γλώσσα την ελληνική υποσυζωνιάτε, εξέχασαν τόσους αιώνας ανακατεμένοι με τυρινούς και με λατινούς και άλλους ξένους. Και τώρα πώς εξέπεσαν, πώς έγιναν να ζουν και να μιλούν βαρβαρικά, λαμμένοι ως συμφορά από τον ελληνισμό. Θα βγεις στο πηγεμό για την Ιθάκη. Θα βγεις στο πηγεμό για την Ιθάκη. Να άφησε να είναι μακρύς ο δρόμος. Να άφησε να είναι μακρύς ο δρόμος. Γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσης. Γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσης. Τους λαστιβόνες και τους Ιθάκης έδωσε το ωραίο ταξίδι. Ιθάκης έδωσε το ωραίο ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινε στον δρόμο. Χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινε στον δρόμο. Άλλο δεν έχει να σε δώσει πια. Άλλο δεν έχει να σε δώσει πια. Για πτωχική την βρεις. Για πτωχική την βρεις. Η
Ιθάκη δεν σε γέλασε. Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες. Έτσι σοφός που έγινες. Με τόση πείρα. Με τόση πείρα. Ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν. Ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν. Καλησπέρα σας. Το θέμα μας απόψε είναι η ελληνική γλώσσα στην Αυστραλία του 2043. Χιλιάδες άνθρωποι σήμερα, μικροί και μεγάλοι, μαθαίνουν ελληνικά. Κάθε χρόνο και περισσότεροι με αποτέλεσμα να βρίσκει κανείς δύσκολα μια θέση στα ελληνικά σχολεία. Γιατί όμως έχουν τόσο ζήτηση τα ελληνικά τα τελευταία χρόνια? Δείτε τι απάντησαν άνθρωποι όλων των ηλικιών στην ερώτηση. Μαθαίνετε ελληνικά. Γιατί? Παρακαλώ. Καλημέρα σας. Θα συνδέομαι με το γραφείο της Πρωθυπουργού. Η Πρωθυπουργός. Η Πρωθυπουργός. Καλημέρα. Κύριε Πρωθυπουργέ, μιλάτε και εσείς ελληνικά? Μα φυσικά, τα ελληνικά είναι η γλώσσα του παρόντος αλλά και του μέλλοντος. Όλοι το γνωρίζουν αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα πρώτον να σας ζητήσω μια χάρη. Παρακαλώ, κύριε Πρωθυπουργέ. Το κολέγιο του Αγίου Γεωργίου έχει εξαιρετική φήμη, όχι μόνο στην Αυστραλία, αλλά σε όλο τον κόσμο, για το επίπεδο των ελληνικών του. Θα ήθελα λοιπόν να σας επισκεφθούν μέλη της βασιλικής οικογένειας της Αγγλίας και να κάνουν μερικά μαθήματα ελληνικών. Μα ναι, φυσικά, τιμή μας. Φυσικά θα έχετε βοήθεια από την κυβέρνησή μας σε ό,τι χρειαστείτε. Γεια σας! Γεια σας! Αγαπητοί συναδελφοί, νομίζω είναι μεγάλη η χαρά όλων μας από τις επιτυχίες του σχολείου μας. Οι προσπάθειες μας έδωσαν τους καλύτερους καρπούς. Αξίζουμε όλοι ένα θερμό χειροκρότημα. Ναι, τα καταφέραμε. Κερδίσαμε τις καλύτερες εντυπώσεις από όλους. Στην υγεία του σχολείου μας και της ελληνικής γλώσσας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Πρωθυπουργέ. Θέλω προσωπικά να σας ευχαριστήσω για την εξαιρετική δουλειά σας και την υποδοχή που επιφυλάξατε στους σημαντικούς καλεσμένους μας. Έμειναν ενθουσιασμένοι. Μεγάλη μας χαρά. Εκτιμώντας το επίπεδο σπουδών σας, αποφάσισα και εγώ να γράψω την κόρη μου στο σχολείο σας για την επόμενη χρονιά. Γεια σας. Γεια σας.
Θέλουμε πολύ να σας συναντήσουμε και από κοντά, ξανά φέτος του χρόνου, ώστε να δεθούμε ακόμα περισσότερο. Θέλουμε πάρα πολύ η συνεργασία αυτή να συνεχιστεί και γιατί όχι και με άλλες δραστηριότητες. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ θέλω να εκφράσω τη μεγάλη τιμή που νιώθω επειδή συμμετέχουμε στο πρόγραμμα, να μεταφέρω το δικό μας ενθουσιασμό και την ενθουσιασμό των παιδιών που θέλουν να πάρουν μέρος. Καλημέρα! Καλημέρα! Πολύ συναρπάστηκα τα ελληνικά και μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι. Μου αρέσει να τρώω σε ελληνικές ταβέρνες και να μπορώ να μιλάω ελληνικά με τους σερβιτόρους. Μπράβο Βασίλη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ κυρία. Γλώσσα. Μου αρέσει να μαθαίνω ελληνικά γιατί ωφελούμε στο να ξέρω μια ευρωπαϊκή γλώσσα και είναι πλούσια γλώσσα. Έχουμε την ευκαιρία να μάθουμε ευρωπαϊκή γλώσσα και δεν... Γεια σου, καλημέρα.